Λοιπόν. Για να δούμε. Σπίγια, τι έχει κι άλλο. Για πάμε. Γεια σας. Πιτσαδωρός. Fuck you. Καβροπίτσα. Κανείς. Γεια σου φίλε. Oh, what is this? Hold to read. So many die with fear in their eyes, but if they know their purpose, they will... The goat. Τι λέει ρε φίλε, έγραψε κατσίκα σημείωμα. Τι λέει ρε μαλάκα. Τι λέει, να μου δοθώ του. Γεια σου φίλε, γεια σου κοπελιά. Όχι, εγώ την πέταξα. Εγώ την πέταξα. Ειλικρινά συγγνώμη. Πάρε κι εσύ. Epic Dodge. Καριόλι. Όχι, μη φύγει από εκεί. Ομιτζή. 2 μέτρα. Γάμο το L2 μου. 2 μέτρα μετά τη μακριά από τη χειροβίδα. Και έζησε. Ομιτζή. Grapple. Hold square button to grapple. Fuck. Αμότο. Δώσε μόρτι. Πάμε. Έτσι. Λοιπόν. Όχι. Μου πρέπει να με προετοιμάσω το κατάλογο γι' αυτό. Spider-Man. Όχι! Πάμε πάλι. Spider-Man. Batman. Όχι το νερό. That glitch. Δεν βλέπω το Θεό μου. Μου ήρθε κανένα ντέμο, θα ρίξω μάνα. Θα βρίσω μάνα τώρα. Θα γίνει ο παπακαλιάτης. Εδώ. Μια γέφυρα. Αν νόμιζα πως ήταν αμάξι. Random moment. Όπα, κάτι πες να χτύπησα. Μ' άρεσε να κάνω αυτό, παιδιά, για κάποιο λόγο. Γκρανάτα! Πάνε χολ! Ούψι! Αρκούδα! Μια μικρή αρκούδα. Κύριε μαγκές. Πουλάκια μου την εβάψατε. Τι κάνει? Μαλάκα τι του έκανα? Μια σφαίρα. Γεια σου γουρούνα. Και το κόλλος μου. Και το κόλλος μου. Spider-Man.
Ρόκι! Έτσι παρκάρει στο Far Cry 4. Λοιπόν. Leap of Faith. Far Cry 4 style. Μαλακία! Fail. Το fail! Μάλιστα. Έτσι. Σκάσε κοράκι! Πάμε να σκοτώσω το κοράκι παιδες και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Για να DLC RM show here. Bye bye.